ημιτελικός, αγαπητή διευθύντρια. Ημιτελικός 4 Ιουλίου και ναι, τελικός 5 Ιουλίου στην Αθήνα. Στην Αθήνα λοιπόν όλα, έτσι. Δεν θα ξαναδευτούμε να πάμε πουθενά. Εγώ έχω τώρα κάποιες άλλες ερωτήσεις, έτσι. Οι παίκτες που θα έρθουν για να πάρουν μέρος στον τελικό θα είναι πόσοι? Στον τελικό θα είναι 2. Στον ημιτελικό 4. Όμως στον ημιτελικό και στον τελικό θα είναι όλοι οι παίκτες εκεί. Και εμείς να υποθέσω. Και εμείς, εννοείται και εμείς. Επίσης, ερώτηση. Αυτοί οι παίκτες δεν θα έρθουν φαγωμένοι? Δεν θα τους έχετε στην πείνα. Θέλω να πω ότι θα έχουν ένα ταξίδι, ένα αεροπλάνο. Οι παίκτες θα γυρίσουν νωρίτερα από τις 4 και 5 Ιουλίου, ναι, αλλά δεν θα έρθουν στην Ελλάδα για να μην υπάρξουν διαρροές. Αλήθεια. Θα τους πάμε σε ένα άλλο μέρος. Και δεν θα έχουν και κινητό, το ξέρουμε. Και δεν θα έχουν και κινητό και δεν θα έχουν καμία επικοινωνία μέχρι, ναι, μέχρι να φτάσουν. Σε ποιο μέρος? Υποθέτω, δεν θα σου πω και σε ποιο μέρος. Είπαμε ότι λέμε κάποιες πληροφορίες. Και υποθέτω ότι δεν θα τρώνε και πολύ. Ξέρω ότι θα τρώνε κανονικά, θα κάνουν μπάνιο, θα ντύνονται, απλά δεν θα μπορούν να επικοινωνήσουν με κανέναν. Παιδιά, κοκκινάκης ξέρει περισσότερο από όλους μας. Ναι, ναι, ναι. Ίσως γιατί είχε πρυφαριστεί ότι γιατί όλοι πληθάρονται για ότι θα πάνε μέχρι τον τελικό. Επίσης η συμμετοχή, οι παίκτες θα είναι εκεί μόνο με τη φυσική τους παρουσία ή θα έχουν και συμμετοχή σε κάποιο αγώνισμα? Τα αγωνίσματα όλα θα τα δείξουμε από τον Άγιο Δομήνικο. Δεν θα υπάρξει αγώνισμα επί τόπου εκεί στην... Άρα ο τελικός πάνω σε τι θα κρυθεί? Δεν θα υπάρξει κάποιο αγώνισμα που θα αναδείξει τον νικητή και μετά η ψηφοφορία του κόσμου? Στον ημιτελικό θα υπάρχουν αγωνίσματα που θα το δούμε στο βίντεο. Στο βίντεο. Ναι, ναι. Άρα ο τελικός που θα γίνει εδώ πέρα δεν θα και έχει αγώνισμα. Και από τους 4 με ψηφοφορία, βάσει αγωνισμάτων και ψηφοφορίας, θα πάμε στους 2. Που οι 2 θα πάνε σίγουρα μόνο από ψηφοφορία του κοινού. Η οποία θα είναι καινούργια ψηφοφορία στον τελικό. Ναι. Δεν θα είναι με βάση αυτό που έχει γίνει? Όχι, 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 καμία σχέση. Τώρα ήθελα να... Και του ημιτελικού η ψηφοφορία θα είναι καινούργια. Δεν πάμε με έχουμε 2 ακόμα ψηφοφορίες. Η δημοφιλία χρησιμοποιείται τώρα αυτές τις μέρες για τα επόμενα βήματα. Δηλαδή, μέχρι να πάμε στο ατομικό παιχνίδι, υπάρχουν 3 περιπτώσεις να πάμε. Αν στην επόμενη φορά χάσουν πάλι διάσημοι και μείνει ένας από τους 2 διάσημους, τότε πάμε σε ατομικό παιχνίδι. Okay. Αν επίσης τραυματιστεί ένας από τους 2 διάσημους, χτυπάμε ξύλο, πάλι θα πάμε σε ατομικό παιχνίδι. Και αν φύγει η Σάρα, όπου η Βρυδίκη δεν θα έχει με ποιον να παίξει, πάλι θα πάμε σε ατομικό παιχνίδι. Άρα τα σενάρια για να γίνει το παιχνίδι ατομικό, γιατί ο κόσμος περιμένει κάποια στιγμή θα γίνει σίγουρα ατομικό.